Από μια εβδομάδα μέχρι ένα μήνα να κάτω και εσύ να με γυρεύεις μέχρι και στην Κίνα. Γεια σας παιδιά, Μάνος Κωνσταντίνου και Dragonfire εδώ. ήρθαμε να σας μιλήσουμε για το νέο βιντεάκι του Sinboy. Που είναι πολύ κατεστραμμένο. Είναι για Το Κινέζους. Όπως είδατε, καταλάβατε τον τίτλο. Έχει να κάνει με την Κίνα. Από ό,τι φαίνεται και ο Sinboy μας κάνει τον Κινέζο. Και Τσιτζαντσόν. Young to young. Τι να πω παιδιά, δείτε το βιντεάκι να πάθετε αμόκ. Δείτε το. Και πολύ μεγάλο σοκ. Θα συμβεί, κλείσε το στόμα σας γιατί Δεν ταιριάζουμε με τίποτα κρίμα. Θέλεις κύριλε το θέλω λαχήμα. Δεν ταιριάζουμε με τίποτα κρίμα. Η σχέση μου πάει να πήκει. Σχέση από την Κίνα. Σχέση από την Κίνα. Σχέση από την Κίνα. Όχι άλλο. Γαμήθηκε ο Sinboy μαλάκα. Μ' αρέσει με μαλάκα. Είπες κάτι. Είπες και καλά πως δεν θα ξανακάνεις βίντεο. Γιατί είναι μαλάκα δεν κάνεις αυτό δηλαδή. Γιατί Όταν αναγκασμένοι να σας ακούμε μαλάκα. όχι, γιατί ξέρεις τι, επειδή γυρνάει και λέει στο Μανολόπουλο, όποιος με κράζει με πληρώνει. Είδες, βάρεστηκα να δουλεύει στα φανάρια και πάει να το βγάλει από το YouTube. 2 ευρώ. 2 λεπτά. Ω μαλάκα. Συν 3, 5. Άντε γεια. Τι να πω, για τον Όμιλο τι έχεις να πεις. Τι να πω, καταστράφηκε κι αυτός. Καλά, μαλάκα ρε Όμιλο, έχεις μεγαλώσει αρκετά πια. Μαλάκα είσαι με το θείο μου και κάνεις μαλακίες, κάνεις βιντεοκλίπ με τον αδερφό. Όχι, τι αδερφό σου, μαλάκα με το γιο σου, ξέρω εγώ. Εντάξει, σε λίγο να βγάλει και με τη γιαγιά σου. Μαλάκα, ρε παιδιά. Τι να πω, είστε για το Μούτσο Καβάλα. Ο Μινούς, περιμένουμε και τραγούδι με ύπο. Να δείτε 2 γριές παρέα. Ναι ρε μαλάκα. Τσαγάκι, Ρε τυφλό. κουφταλά μαλάκες, έτσι να πεθάνετε είστε ρε μαλάκες. Εγώ σου λέω, βάζει και το πρωτήρι, βάζει το μασές στο πρωτήρι. Για πάμε. Ζυγκολό. Μαλάκες είναι, ένα αρχίδι είναι και μισό. Ειδικά ο άλλος τι, ο Γέρος. Ο άλλος μαλάκα, ο Sinboy με τη γούνα και με την παντόφλα στο πόδι. Μαλάκα μπορεί να έχει και πιάτσα. Τι φταίει αυτό. Αξίδι στην Σαν κιόλα. ρακούν είναι ο Πούστη. Τι να ακούνε μαλάκα. Σαν Πόκεμον είναι, λες θα τον ψάχνανε. Ξέρω γιατί είχαν κάτι πακιστάνους που τρέχανε γι' Το αυτό. μαλάκα, πάρε και ένα βρούτλι. Μια κίνηση. Μαλάκες, τι να πω, ντρέπομαι για σας δηλαδή. Εγώ ντρέπομαι για λογαριασμό. Αλλά και κάτι άλλο μου ήρθε δηλαδή. Πρέπει να αντέγραψες λίγο τον τους. Είπε Βουλγάρες και αυτός Είπε Κίνα. Κίνα. Ναι. Τώρα θα βγάλει και ο Σνίκ μου φαίνεται. Κάνα USA τα βγάλε. Οι Βραζιλιάνες, Ναι, για το Ρίο, ρε μάλλον, το Τζανέιρο. Τζάνερο, πολύ Είσαστε τραγικοί, πηγαίνετε στην Επίτραυρο. Επίτραυρο. Αγγλικά. Ναι, είναι από την Επίτραυρο, είναι η ξαδέρφη της. Πηγαίνετε Επίτραυρο γιατί είστε τραγικοί. Ούτε για τραγωδία, άμα τους έλεγε μαλάκα ο Σοφοκλής θα είχε αυτοκροτήσει πιο πριν. Λοιπόν, και από ό,τι φαίνεται, επειδή είναι ο ένας είναι σαν γαμό το σπίτι μου, ο άλλος είναι σαν γαμό τη Β' Εθνική, σαν γαμό τη Ωμέγα Εθνική, τι φταίμε εμείς ρε μαλάκα, παθαίνουμε κακίνο στα αυτιά, ένας Βουλγάρης, ο μαλάκας, ο ένας ο Ναι, Μουσάνος. και άμα θέλετε και καλά να το παίξετε χεϊτάδες και καλά και να κράσετε στα σχόλια, δείτε πρώτα τα γαμμένα τα βίντεο τους και μετά έλατε να κράξετε τον καθένα που κάνει ένα βίντεο. Εντάξει. Ή εμάς ή τον καθένα που θα κάνει. Σε αυτό έχει δίκιο. Άμα εσείς είσαστε όμως ανώμαλοι και γουστάρετε βίτσια, Άμα γουστάρει και μετά, μαλακίες ξέρω εγώ, το κράζουνε και ο μετά. άλλος έγραφε μαλάκα, πώς το έλεγε, μαλάκα έλεγε, αν δεν βρεις καμιά δουλειά, που είναι μαλάκα σαν να την έχει φτύσει ο Θεός με τη γιαγιά του παρέα. Να, Μαλάκα. Τι άλλο έχεις να πεις για αυτά τα παιδιά. Τι να πω ρε μαλάκα, Πάλι πάστε. παιδιά από τα λίγη, τι να σου πω, ειδικά ο Sinboy αταλειμμένα, από τις Τυρόπιτες, από εκεί στη γωνία. Ξέρεις μαλάκα, το Sinboy μαλάκα. Ο Sinboy μαλάκα δεν είπα, μη στα θέμα, μέχρι το Ναι. Sugar μαλάκα ηρέμησε. Εγώ θα μεγαλώσω λέει τη γενιά.
Ναι. πρόεδρος, ο άλλος Τσίπρας. Γιατί ρε συμπόη βυζένεις. Με τι γάλα θα τους βάλεις. Θα βγάλεις τις λόγες Βερίκο Καπεμπέκου. Άρε μαλάκα, συμπόη. Και έτσι θέλει να προχωρήσει Έτσι το, συναντηθεί. το YouTube. Hi guys, my name is Simboy. I am best. Ποιος κράζει συμπόη, θα με κλεράνε. I am the best hip hop songs for Songs αντάλλαντο. for all Greece. Ευχαριστώ ξένο τώρα. Σκύψε να την δεις. Πάλι γκομενίτσα στο πλάνο, Ναι, στο βίντεο ρε. κλιπ, για μου Σε μια και λίγο, τέτοια. άμα μείνει χωρίς γκόμενα, θα είναι το ίδιο γκόμενα, να κάνει διπλό ρόλο. Μα δύο. Έχεις το πατέλο. Δώσε! Δώσε ρε μεγάλος. Τέτοια τραγούδια. Αυτά είναι τραγούδια ρε Όχι, μαλάκα. Συμπόη, Μην πάει το συμπόη, την Ατάλα, τον Αζάντο, τον μαλάκα Θυμίζει κεφαλοκαρδιέρα. μαλάκα την Άτζελα Δημητρίου, ο Κούστης. Ποια δεν θα δημιουργήσει. Σαν το Γιάννη Αϊβάζη είναι μαλάκα, θα νιώθω. Τι να πω, παιδιά. Εντάξει. Άντε γάμο σου. Ψωλή μα όχι. Τι να πω, παιδιά. Είναι ένα σπίτι και μισό. Τι να πούμε. Αυτό να πάει τι να είναι ο συμπόη και μας τρελαίνει μετά. Τι να κάνουμε. Δηλαδή, από τι άλλο να πω, αυτό μην είναι αυτό. Δεν πήρα. Δηλαδή, μαλάκα, τι να πω, δηλαδή, είναι ατάλλαντη η μία, η Ξανθιά, με τη γούνα, με την παντοφλίτσα, μόνο τον ήχη δεν έχει βάψει. Δηλαδή, έχω μείνει άφωνη. Άφωνη. Άφωνη, ρε. Μπερδεύτηκα με την αδερφή. Προϊσταμένη. Τι να πω. Να σου πω συμπόη, άμα είναι αυτό σε κράζουμε, να μας στείλεις στο λογαριασμό μας, το λογαριασμό πόσο πρέπει να συμπληρώσουμε, για να ξέρω. Να πάρεις τρία. Τα φάσκελα πού να τα στείλω. Να ξέρω, τα φάσκελα πού να τα στείλω. Σε σένα ή Ή στη στον μάνα αρχηγό σου. σου. Συμπόη έπρεπε να σε βρίσουμε πολύ. Γιατί θα σε γαμίσουμε. Αυτό το... είναι τι. Κίνα. Κίνα, αυτό δεν έκανε Θες να σου πληρώσεις τίποτα. εγώ. Τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι Μάνος Κωνσταντίνου. και Dragon Fire. Πάμε Κίνα! Πάμε Κίνα! Πάμε Κίνα!